εκείνη η κυρία η πρώτη ξεφύγει. Άρχισε να γυρίζει πάλι, να μάθει μουσικά, πήγαινε και εξομολογιότανε σε έναν παπά. Αυτός ο παπάς ήταν πολύ καλός και αγιότατος. Έτρεχε όλη την ημέρα να πάει να εξομολογήσει, να κάνει. Λοιπόν, πήγαινε, μετά πήγε και τον άντρα της, εξομολογήθηκε και εκείνος και πήγε με τα πολύ σχόλια και ερχότανε. Λοιπόν, αυτό είναι το μυστικό. Πώς θα μπορέσει κανείς να γυρίσει εκεί που τον έχει καταλάβει κάτι κακό, να σκεφτεί κάτι άλλο. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά όταν προετοιμαστεί, προετοιμασία είναι η ταπείνωση. Έτσι, αυτό είναι. Τέτοιοι άνθρωποι καταθλιπτικοί, νευρικοί, στενόχωροι, δεν δέχονται. Δεν δέχονται να τους φύξουν, να τους πεις, αυτό θα του κάνει, θα του κάνει. Μα δεν μπορώ. Το λέει η επιστήμη. Δεν του λέω, κάνε το πέντε. Και ας το λέει η επιστήμη, πες εγώ θα κάνω ένα παγκόσμιο. Δεν μπορώ να το κάνω. Κατάλαβες. Αυτό είναι κάτι, ας πούμε, διαπονικό. Σε κάτι που ο άνθρωπος θέλει σε ως άγριο να σε σπνέλμω. Δεν θέλω να πω. Δεν είναι εύκολο πράγμα όμως. Λέμε να το γυρίσει έτσι. Εκεί είναι η τέχνη. Που δεν είναι να το γυρίσει. Είναι να έχεις και τη δύναμη να αποσπάζεις τη χάρη του Θεού. Να σε κάνει να ενωθείς μαζί του. Και όταν ενωθείς με το Θεό και όταν δοθείς στο Θεό, εδώ κύριε Κάρφου το θα θυμηθείς ότι ήρθε και σε τραβούσε από πίσω το αντίθετο πνεύμα. Έφυγε και μου. Καταλάβατε. Αυτό εδώ μπορείτε να καταλάβετε. Δηλαδή το διώχνεις χωρίς να το καταλάβεις. Εκεί και πέρα τόσο αφοσιώνεσαι στο άλλο και στο γη, στο δεν κοιτάζει με τι κάνει, είναι πίσω σου, θα σε τραβήξει. Κυρίως όλα αυτά τα συναισθήματα τα σατανικά που τα λένε τεμπέλια, ανωθρώπιση, ακυβία, απελπισία, απογοήτευση, πως τα λένε ρε παιδί μου, τα λένε ανασφάλεια, τα λένε πολλές ονομασίες το έχουν βγάλει αυτοί οι λεγόμενοι ψυχίατροι και τα έχουν βγάλει έτσι για να μην λένε το διάβολο, τη λέξη του διαβόλου. Και πραγματικά η θρησκεία μας το διάβολο έχει κάνει δόγμα. Άμα βγάλεις το διάβολο πάνε όλα τη θρησκεία μας. Κατάλαβες. Λοιπόν, αυτή είναι η μεγάλη τέχνη πως ας πούμε θα δοθείς στην αγάπη του Θεού περισσότερο από όλα. Βέβαια, μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, αλλά ανθρώπινα. Το πιο μεγάλο είναι να δεις στην αγάπη του Θεού, στη λατρεία του Θεού, στην προσευχή, αλλά ό,τι κι αν κάνεις, εάν δεν κατορθώσεις να αποκτήσεις ταπείνωση, τίποτα δεν κάνεις. Μόνο με τα ναρκωτικά θα προσπαθείς και να κοιμηθείς και να ηρεμήσεις και όλα. Τίποτα δεν γίνεται. Μην βάλετε στο μυαλό σας ότι θα κάνετε κάτι με καλούς γιατρούς ή με καλά φάρμακα. Πολύ προς τη μία σου που είναι καλός να εντυπωσιαστείς, να σου δώσει ένα φάρμακο, κάτι να γίνει. Ας σου βουτάει πάλι ο πειρασμός. Το μεγάλο μυστικό είναι η ταπείνωση. Το μεγάλο είναι να δεις στην αγάπη του Θεού, στη λατρεία του Θεού, στην προσευχή, αλλά ό,τι κι αν κάνεις, εάν δεν κατορθώσεις να αποκτήσεις ταπείνωση,
τίποτα δεν κάνεις, μόνο με τα ναρκωτικά θα προσπαθείς και να κοιμηθείς και να ηρεμήσεις και όλα. Τίποτα δεν γίνεται. Μην βάλετε στο μυαλό σας ότι θα κάνετε κάτι με καλούς γιατρούς ή με καλά φάρμακα. Μπορεί προς τη μία σου που είναι καλός να εντυπωσιαστείς, να σου δώσει ένα φάρμακο, κάτι να γίνει. Άσε που τα πάλι ο πειρασμός. Το μεγάλο μυστικό είναι η ταπείνωση. Πολλοί τον βλέπουν, τον βλέπουν αυτοί οι καταθλιπτικοί και όλοι αυτοί που έχουν αντιδραστικά μέσα τους και βασανίζονται. Τον βλέπουν ότι όταν του πεις κάτι για να κόψει το θέλημά του, εκεί πέρα σε βουτάει. Αντιδρά. Κατάλαβες. Είχε έρθει ο... τον εκάλεσα γιατί είπε ότι δεν πηγαίνει στην εκκλησία. Διότι στην εκκλησία παθαίνει κακό όταν αισθάνεται κλεισμένο χώρο και δεν μπορεί. Του λέω τώρα τι είναι αυτά βρε, εγώ θέλω να πας στην εκκλησία να σηκωθείς πρωί για να έρθεις να πιστέψω με τα δέντρα. Και εσύ μου λες αυτό, όμως λέει δεν μπορώ. Του λέω άκου να σου πω. Να ξέρεις ότι σε έχω αφήσει ελεύθερο, δεν σου μιλάω, αλλά αισθάνομαι και τύψεις. Διότι εσύ αντί να συμπαθείς πιο πολύ εγώ στη γύρω σε γιατί όπου θέλεις πηγαίνεις. Όπου σου καπνίσεις και κάνεις και ό,τι θέλεις και έτσι ισχυροποιήθηκε το θέλημά σου και δίνεις μέσα στο κακό πνεύμα και βασανίζεσαι. Όλοι θα αρχίσουν να σου εφαρμόζει ο κανόνας. Δεν έχεις διαβάσει περί υπακοής. Δεν έχω διαβάσει. Πού διάβασες. Στην κλίμακα. Εδώ θυμάσαι τι λέει. Λέει τη μάμα τώρα έτσι που τα λες με εκβιάζεις και δεν μπορώ εγώ. Εγώ λέω σε εκβιάζω. Γιατί μου είπες ότι θα μου δίνεις τρία παξιμάδια την ημέρα να τρώω και θα με διώξεις από εδώ. Δεν είναι εκβιασμός. Όχι είναι κανόνας αυτό. Λέω εσύ δεν μπορώ να σου πω αυτό. Τι θες εσύ να σε πηγαίνουμε. Οπα, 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 λίγο απ' το και να λέμε πρόσεχε το στενοχωρήσουμε το παιδί, να μην το τραυματίσουμε, να μην το πούμε τίποτα και το πιάσει τα νεύρα, τη μελαγχολία του, τα αντιδραστικά του. Δηλαδή, να κοιτάζουμε σένα και να σε φοβόμαστε μήπως σου πούμε καμιά λέξη και στενοχωρηθείς. Αυτό είναι μεγάλος εγωισμός, το λέω. Τι μου κουβεντιάζει. Με εκβιάζει, μου λέει. Πού σε εκβιάζει. Να πού μου λέθηκε. Δεν είμαι πνευματικός. Μάνα και σε εδώ δεν πνευμολογέσαι. Δεν σε διαβάζω εγώ αυτή και πιέζεσαι να καλαβαίνεις. Δεν έχω υποχρεώσει να σου πω έτσι. Τι θα πει σε εκβιάζω. Πρέπει να μάθεις να υπακούει, να ταπεινώνεσαι. Τέλος πάντων μου λέει καλά. Το να πάει να ξυπνήσει αύριο να πάτε στο παράδειγμα το να λειτουργηθείτε για να πτέψουμε. Και έτσι το έκανε. Και του λέω κοίταξε εδώ. Αύριο στην εργασία θα πας, αλλά ξέρεις λέω πως θα δουλεύεις. Θα με θυμάσαι με έναν ναι, και θα λες ο γέροντας μου είπε να δουλεύω σαν τρελός. Θα παίρνεις το πιάρι λοιπόν πρώτα να πετάς την πέτρα έξω όταν τι ξέρω κι εγώ. Λέω τι θα δουλεύω σαν τρελός λέω. Άμα έχει άνθρωπος ενθουσιασμό του λέω. Κάνει κάτι που οι άλλοι τον βλέπουν και γελούν. Ενώ αυτός ζει μια ζωή έτσι ενθουσιαστική. Αυτά είναι πολλά μωρέ. Ξέρεις πως δεν ξέρω πάνω σε αυτό το θέμα. Είναι σημαντικό θέμα. Άρα μπορεί να μην δίνεις.